μου κάνεις άλλη μια τώρα! Σαύρα, θα σκοτωθούμε εξαιτίας σου! Ηρέμησε καταραμένη πάλι ο Σαύρα! Ουάου, ουάου, μην ταράζεσαι! Μην μπλέκεις τα μπούτια σου τώρα! Ηρέμησε κομπελάρα μου! Σκάρλ, Σκάρλ, το έχουμε! Μην τυχόν και με παρατήσεις, Σκάρλ! Ήρεμα, μάνα μου, ήρεμα! Χαλάρωσε, βρε! Όχι, Σκάρλ, όχι! Κακό, Σκάρλ! Μπουλά! Βε! Μπουλά! Μπουλά! Τι είχε! Μπουλά! Μπουλά! Ια! Χα! Βο! Ια! Λα! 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 Φα! Αυτοί είναι άνθρωποι! Μπα, καλή μάσα είναι! Τι ήταν αυτό? Πρέπει να πάω για τη δεκαπλή εξόντωση! Καλά, αφού το λες εσύ! Είναι η ιδιοκτησία μου! Και τα 6 παλαβομήρια στρέμματα που βλέπεις! Μα τις 1000 μπουκαπόρτες που είμαστε! Θα τους σκοτώσουμε μέχρι να βρούμε το δρόμο μας! Ώστε! Αυτό το θεωρούν αστείο οι πρωτεβουσιάνοι, Κι εγώ έχω ανέκδοτο! Ξεκινάει με μια κλωτσιά στα δόντια σου! Αυτό ήταν το αστείο, Εσύ τώρα κορόιδεψες τον Σκάρλ μου! Πολύ αστείο! Ήξερα έναν τύπο από την εκστρατεία του Ντρέκαν. Έφαγε δόρυ στην πλάτη του. Τον χρησιμοποιούσε για κρεμάστρα. Κι αυτός αστείος ήτανε. Έτσι είναι η Νόξους, μικρέ! Ο νικητής τα παίρνει όλα! Έτσι να μάθουν! Νόμιζες μπορούσες να μου πάρεις τα χωράφια μου, Λοιπόν, πώς τα πήγες τελικά? Τι γεύση έχει το χώμα? Μη φοβάσαι, Σκάρλ! Θα επιστρέψουμε αργότερα για να τους φας! Ουπς! Φαίνεται ότι σε τσακούριασα κατά λάθος! Μέχρι να πεθάνεις! Ήσουν επισκέπτης! Τώρα είσαι λείπασμα! Σκάρλ! Αυτό είναι που λέμε προβλέψιμο σενάριο! Τους είπα πως αυτό θα πάθαιναν αν πατούσαν στα χωράφια μου! Την επόμενη φορά που θα έρθεις, φέρε περισσότερα πράγματα να κλέψω! Μπορεί εγώ να είμαι ένας ανισόρροπος λίσταρχος σαυροκαβαλάρης, αλλά εσένα σε δειρά για τα καλά! Που λες, μπορεί να υπερέβαλα λιγάκι όταν μπήκες παράνομα στα χωράφια μου, αλλά πάλι δεν νομίζω! Τους προειδοποίησα! Πού και να μην τους είχα προειδοποιήσει δηλαδή! Αστείο δεν είναι! Πέθανε ανάμεσα στο χωράφι μου και στα υπόλοιπα χωράφια μου! Να μας ξανάρθεις! Και πρόσεχε πως θα κλείσεις την πόρτα όταν θα πας στο διάολο! Δεν μαθαίνουνε ποτέ! Προσπάθησε να τσιφτήσει τον τσιφτή! Το πήραν το μάθημά τους! Δεν ήρθαμε εδώ να σας μάθουμε καλοσύνες! Εσείς όλοι κάνετε ωραίο μαξιλαράκι για καρφίτσες! Όλο αυτό το φωνικό με κάνει να διψάω! Τίποτα καλύτερο από ένα ποτάμι αίματος για να στείλεις το σωστό μήνυμα! Ξέρεις, τον παλιό καιρό, η τρέλα κάτι σήμαινε σε αυτή την κοινωνία! Πέθανε όπως έζησε, σαν ηλίθιος! Και δεν είχε ούτε την τσίπα να πει τον εαυτό του δαίμονα! Δεν είχε και πολλά να πει, αλλά χαίρομαι που ούτε αυτά θα τα πει πια! Σακατεμένη ήταν η κοπέλα, ενώ πριν τη σκοτώσουμε! Φίδι αντί για πόδια, η Μάρτον κύριε! Μάλλον θα ψήσουμε φίδι απόψε! Η κυρά ήταν μισοφίδι, ή το φίδι ήταν μισή κυρά! Τι μπάχαλο! Τουλάχιστον είναι νεκρό μπάχαλο! Σαυροτροφή! Πιανού στρατού στρατηγός είσαι ακριβώς! Ωραίο το τσεκούρι σου! Μάθε να το χειρίζεσαι! Θάνατος στα σύρας μου! Ήθελε να ενώσει την Όξους! Αυτό μάλλον εμένα με κάνει αποσχιστικό! Κλέντ! Μπα, σκέτο Κλέντ! Ποιος θέλει λίγο Κλέντ! Τώρα θα δουν τι έστει Κλέντ! Θα φας καλά απόψε, Σκάρλ! Η κοπέλα έχει πια σήματα! Και νόμιζες ότι εγώ έλεγα μπούρδες! Πρέπει να το κόψω αυτό το μανιταρόζουμο! Θα ορκιζόμουν πως η γυναίκα είχε πλοκάμια! Στο καλό, Φιόγκε! Φιόγκε! Έχεις ένα λεκέ στην κάπα! Δεν ξέρω τι ήταν, αλλά ξέρω ότι έπρεπε να βγάλει το σκασμό! Εγώ τη σέβομαι την τρέλα, αλλά όχι να κάθεσαι και να ξαραγεμίζεις στη μέση μιας μάχης! Η ύπουλη λεπίδα! Κοπελιά, ο Σκάρλα μου λέει κλανιές πιο ύπουλες από σένα! Μ' αρέσει η γυναίκα με τσαγανό! Όχι, προφανώς και δεν είχε, αυτό είναι το θέμα! Οι άνθρωποι είναι τόσο εύκολες λύες! Ρε παλαβή φορεσιά που είχε! Τα ρούχα των πρωτεβουσιάνων γίνονται όλο και πιο γελία! Ναι ρε, θα το δοκιμάσω αργότερα!
Για τσακίσου στα πρωτοκλασάτα της Νόξους! Τα μικρά κοριτσίστικα όνειρα πρωτεβουσιάνας μόλις τσαλαπατήθηκαν! Το ρημάξαμε εκείνο το πράγμα! Καταραμένο ζούδι γέμισε τρύπες όλο το περιβόλι! Τι σάι βασίλισσα είναι αυτή! Η Σκάρλ φαίνεται πανέξυπνη σε σύγκριση! Καθαρό αιμός νοξιανός κοριτσάρος! Σχεδόν τη συμπάθησα! Σχεδόν! Πού πήγε το κέφι σου, κοπελιά! Όλο αυτό το χώρο πηδηχτά μου την έδινε στα νεύρα! Πόσες φορές πρέπει να τον σκότωσα! Το ξέρω! Πολύ ηλίθιος για να ζήσει, πολύ βλάκας για να πεθάνει! Δεν νομίζω να μπορείς να τον φας εκείνον! Φαίνεται κάτι παραπάνω από όριμος! Χε, τον προτιμούσα ζωντανό για να σου πω την αλήθεια! Στράτηγος! Η κούτρα του είναι γεμάτη κουτσουλιές! Τρανό στράτηγος, ε! Ευχαριστώ, δεν θα πάρω! Νόστιμος θα γίνει αυτός στη σκάρα! Γεύση κοτόπουλου θα έχει! Έτσι! Αυτό επιτέλους θα το κάνει να σκάσει! Επιτέλους! Λίγη ησυχία! Ήξερα ότι ήταν ψεύτης, γιατί χρησιμοποιούσε όλο μεγάλες λέξεις! Έχω δει πολλά χαζαρούχα, Σκάρλ, αλλά μια κάπα από σπαθιά! Άλλο και τούτο! Αυτό είναι το κερασάκι στην τούρτα! Άλλος ένας νεκρός πρωτεβουσιάνος νόμιζε ότι μπορούσε να χωθεί έτσι απλά στα χωράφια μου! Αυτό να γίνει μάθημα για άλλους τους μπαμπέσιδες! Επειδή είμαστε σόοι, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα σε ταΐσω στη Σκάρλ! Ει, ξαδελφέ! Χαίρεσαι που ήρθες! Ένα συγγενής είναι μόνο ακόμα ένας ανεπιθύμητος! Θα χρειαστεί να στην κόψω τη χαρά στη μέση! Δεν είσαι τόσο γλυκούλη τώρα! Ω, ήσουν τόσο γλυκούλη! Πριν σου ξεριζώσω το χνουδωτό σου κεφαλάκι! Μπορεί να νιώσω τύψεις που σε σκότωσα! Ή μπορούμε απλά να ποδοπατήσουμε το πτώμα σου! Σκέτη γλύκα ήσουν καλέ! Άχρηστος, αλλά γλύκα! Τέρμα το τράξιμο! Ψόφα! Θα σε σκότωσω! Τώρα την εύωψες! Θα σε ξεκυλιάσω! Θα πω μια εξυπνάδα αφού σε σφάξω! Θα σ' ανοίξω στα δύο και θα έχω τις πονδυλίκες σου στείλει για ξυστήρι! Γιατί η πλάτη μου μετράει! Αχ, πώς μετράει! Εγώ μόνο με τη βία εκφράζομαι! Εσύ τι λες είσαι! Καλώς ήρθες στην Όξους! Αυτή είναι η Όξους! Σε μισώ! Δοκιμάζεις την υπομονή μου! Έλα εδώ και πολέμα! Το τσεκούρι μου μιλάει για μένα! Νόμιζες είχα ξεμπερδέψει! Ο Κλέτ ποτέ δεν ξεμπερδεύει! Δε με λόγει κι άβησε μένα! Ώρα για δράση! Δε σταματάω, λέμε! Το βλέπεις, Κάρλ! Μόνος μου το κάνω! Θα τους σκοτώσω όλους! Είδες, Κάρλ! Δε σε χρειάζομαι! Σκάρλ! Χάνεις όλη την πλάκα! Μόλις που ζεστάθηκα! Θα σε φλωμώσω στους κλότσους! Απαγορεύεται η είσοδος! Εισβολέας! Είσαι κατσαρίδα και είναι ώρα για λιώσιμο! Το κεφάλι μου είναι γεμάτο νηφίτσες! Ηρεμία τώρα! Δεν γουστάρω να μοιράζομαι! Δείτε ένα βρώμικο κάθαρμα! Το αίμα μου είναι σκέτο ξύδι! Θα σε περιλάβω και θα σε κάνω λουρίδες! Θα σε κάνω να έφιασαι να ήσουν παρέστηση! Νομίζεις δεν σ' ακούω που γελάς! Θα ακουστούν δύο ήχοι! Ο ένας όταν σε χτυπάω και ο ο Λόρδος Συνταγματάρχης, εκατόμερχος Σταγματάρχης Κλεντ! Δεν την κάνει με ελαφρά πηδηματάκια! Ήρθα σε αυτό το χωράφι για να... λοιπόν δεν ξέρω τι έχω έρθει να κάνω! Αλλά δεν θα αφήσω κανένα να το πατήσει! Ο κόσμος είναι άγριος. Είσαι ή σκληρός ή νεκρός. Ναι, ο συνετός θα έτρεχε. Αλλά εγώ δεν γουστάρω το τράξιμο. Εμένα κανένας δεν μου λέει τι να κάνω. Αυτή η γη που βλέπεις μου ανήκει. Αυτή είναι ακόμα μια νίκη που με περιμένει. Ο ουρανός της ερήμου θα άνοιξει και θα βρέξει θεία αιματοχυσία και ένδοξη βία. Εγώ είμαι ο βάρβαρος αρχιτέκτονας της μοίρας μου. Δεν θα σου χαριστεί ποτέ τίποτα! Πρέπει να το πάρεις μόνος σου! Η λέξη αδύνατο δεν βρίσκεται στο λεξιλόγιο της Νόξους!
Δεν έγινε άνθιπο ταξιέρχος με το να το βάζω στα πόδια. Δεν την έχω ανάγκη εκείνη τη σαύρα. Ο Κλέντ έχει και τις δικές του ιδέες. Δεν χρειάζομαι τίποτα πέρα από αυτό το τσεκούρι. Και αυτό το όπλο. Και αυτό το καπέλο. Γιατί να είναι όλη αυτή η εισβολή τόσο πολύ μακριά. Ξέρω ότι η σαύρα δεν μιλάει, αλλά και πάλι την ακούω. Σκάσε σαύρα, σκάσε. Κόψτε την μπάρλα, χαζά κεφαλοκούναδα. Τι λες? Τη σκάρ. Φυσικά και δεν χρειάζομαι τη σκάρ. Αλλά βοηθάει. Να πέσεις πάνω στον πύργο. Τι είπες? Να πάω να πέσω πάνω στον πύργο. Δεν χρειάζομαι ομάδα για να ξεκινήσω ομαδική μάχη. Φυσικά θα τους ξεπαστρέψω όλους μόνος μου. Δεν σε χρειάζομαι, Σκάρλ. Είπα ότι δεν κάνω πίσω με τίποτα. Ακόμα κι αν νομίζω ότι χάνω, κερδίζω. Γιατί σημαίνει ότι θα επιστρέψω για να σας σκοτώσω αργότερα. Ξέρω ότι ακούτε, κεφαλοκούναβα. Και δεν την πατάω. Είμαι ο κύριος ναύαρχος σταγματάρχης Κλέντ. Και μυρίζω με μπουκέτα νίκης. Το πρώτο πράγμα που μαθαίνεις ως λοχαγός, λοχίας, μοίραρχος, είναι να βασίζεσαι μόνο στον εαυτό σου. Σκάρλ, γύρνα πίσω, βρε! Σκάρλ! Να πάρεις, Σκάρλ, μισό το περπάτημα. Εγώ δεν κέρδισα το βαθμό του διπλού ναυάρχου λοχία τρέχοντας. Ο κόσμος μου λέει πως έχω βίαιες τάσεις. Ω, θα δει. Τρέχοντας θα επιστρέψει όταν κάνω τους παρήσακτους τουρσί. Δεν υπάρχει σκληρότερος από τον Κλέντ. Έχω χαλίκια στα ντερά μου και φωτιά στο κεφάλι μου. Ρε κόψε λίγο μπας και σκότωσω κάτι. Μη πατάς το γρασίδι μου. Αυτοί σε λίγο θα πεθάνουν. Αυτά τα χωράφια είναι τα χωράφια μου. Καταραμένοι καταπατητές. Αν ξαναπατήσεις το χωράφι μου θα σου κόψω τα πόδια. Τι λες για μια τσεκουριά στην κοιλιά σου! Μου διαταράσεις την ηρεμία μου! Πρέπει να τρέξεις! Στο Σκάρλ αρέσει το φαγητό ελευθέρας βοσκής! Μη με διακόπτεις! Προσπαθώ να ξεκινήσω καυγά! Καταραμένη πρωτεβουσιάνη! Είμαι ο Κλέντ! Από εδώ η Σκάρλ! Ετοιμάσου να πεθάνεις! Λοιπόν, θα το κάνουμε έτσι! Θα σε σκοτώσω και μετά θα σου πάρω τα πράγματα! Κοίτα, Σκάρλ, ώρα για το βράδυνό σου! Τόβε το καλώς ήρθατε στην πόρτα μου! Όχι, ήταν το κρανίο του φίλου σου! Θα με χαιρετάς στρατιωτικά όταν μου μιλάς! Πάμε να τους πιάσουμε τους παραβάτες! Γιατί δεν με χαιρετάνε? Θα έπρεπε να με χαιρετάνε! Πρόσοχε! Τι πήρες την πρόσκλησή μου? Όχι! Γιατί δεν σου έστειλα ποτέ? Ας το κάνουμε! Α, τώρα την έβαψες! Εδώ στα έχω το δωράκι! Οι νυφίτσες προστάζουν το θάνατό σου! Το φέρετρό σου θα είναι το στομάχι της σαύρας αυτής! Ας τους πιάσουμε, Σκάρλ! Μάλλον θα χρειαστεί να κατέβω από τη σαύρα και να σου ρίξω καμιά κλωτσιά εκεί που ξέρεις! Ας τους πιάσουμε πριν μας πιάσουν αυτοί! Θα σας σκοτώσω μέχρι να πεθάνετε! Θα σας φάω όλο το σόι! Το μυαλό μου κατέχεται από θεία φλόγα! Η ψυχή μου μασάει σίδερα! Και η σαύρο μου πεινάει! Με δουλεύεις! Με κοίταξε περίεργα! Πιάστον! Δεν μπορείς να πάρεις ό,τι μου ανήκει! Εμένα κοιτάς! Θα σε σκοτώσω! Δεν μπορείς να κάνεις τσιφτιές στο τσιφτι! Μόλις δικαιολόγησες μια προληπτική αντεπίθεση! Ψάχνουν φασαρίες! Ας τους κάνουμε τη χάρη! Είμαι απόλυτα δικαιολογημένος! Είμαι επίσης οπλισμένος! Για χαρατά! Αυτός ο τόπος φτιάχτηκε για μένα! Μόνο για μένα! Συχαίνομαι να συνιστώ βία και τρέλα! Αλλά σε μένα έκανε καλό! Είπες κάτι τώρα ή ακούω πάλι αυτές τις φωνές! Δεν θέλω να δαμάσω τη γη μου! Τη θέλω αντίθεση και ελεύθερη! Είμαι λίγο από παντού! Γωνία πουθενά και βγάλε το σκασμό! Παίζω με όπλα! Δουλειά βγάζω με τσεκούρι! Τα μανιτάρια είναι υγιεινά! Αφού συνηθίσεις την τρέλα και την παράνοια! Δεν αξίζει να ακούσεις κάποιον αν δεν κρατάει όπλο! Ναι, μ' αρέσει εδώ έξω! Ελευθερία! Επαφή με τη φύση! Σκοτώνω και κάνα πεζοπόρο! Δεν είναι έτοιμη για μας ακόμα! Όλα έχω παραστήσεις ότι μου μιλάς! Μπα, θα μου περάσει που θα πάει! Δεν είναι καιρός για φιλοσοφίες, Σκάρλ!
Έλα να σκοτώσουμε μερικούς για ζέσταμα. Σταμάτα πια! Αναστατώνεις τα όρατα κουνάβια! Η γη μου ξεκινάει εκεί που πατώ και τελειώνει εκεί που δεν φάγει ο ήλιος! Καταραμένες κότες με κάνουν να σηκώνομαι για να τους κυνηγήσω. Και που το ξέρεις, ίσως να θέλω να ξεκινήσω καυγά. Προτιμώ να είμαι καβαλάρη στη μάχη. Ναι, αλλά έτσι πώς θα επιτεθούμε και στις δύο βάσεις. Σίγουρος είμαι. Δεν έχω παραστήσεις. Παραστήσεις, δεν έχω παραστήσεις. Φυσικά και είμαι παρανοϊκός. Προσπάθησες να με σκοτώσεις χτες. Φυσικά και θέλω να ξεκινήσω καυγά μαζί τους. Ναι, θα τους ξεπαστρέψουμε κι αυτούς. Δεν υπάρχει άλλο στην ομάδα μου παρά μονάχα εσύ. Ήρθα για να πάρω ένα κομμάτι από τον οξιανό όνειρο και δεν μοιράζομαι το κομμάτι μου. Μην προσπαθείς να τους καταλάβεις. Πιάς τους, δες τους και μαρκάρισέ τους. Μεγάλωσα στριμμένος και τώρα είμαι πιο γέρος και από το θάνατο. Δεν υπάρχει τίποτα ομορφότερο από τις παιδιάδες του Νόξους. Εξαιρείται κανένα πλούσιο πτώμα. Εμείς χρειαζόμαστε μόνο την ανοιχτή παιδιάδα. Αλλά θα τους πάρουμε μέχρι και τα σόβρακα. Παλεύω καλύτερα αφού πάρω το φαρμακό μου. Στρατηγικές και σχέδια. Όχι, αυτά είναι για τους πρωτεβουσιάνους. Δεν χρειάζομαι σχέδια όσο έχω το τσεκούρι μου. Ναι, το μόνο που κάνουν είναι να επαληθεύουν τις υποψίες μας, έτσι. Εμένα μ' αρέσει να μιλάω, αλλά οι λέξεις είναι ύπουλα καθάρματα. Έτοιμος, Κάρλ! Σήμερα θα κάνουμε κάτι τόσο παράξενο που δεν το χωράει το μυαλό σου. Είσαι έτοιμη για όλα? Φυσικά και είσαι. Ει, είμαι ο ταγματάρχης, συνταγματάρχης, πλοίαρχος, Κλεντ. Ποτέ δεν ήμουν κύριος. Οι νηφίτσες μας κρυφάκουνε. Πάμε να καθαρίσουμε τους παρήσακτους εισβολείς. Στη μάχη του Φολγκρέν κέρδισα το βαθμό του λοχίας στρατηγού συνταγματάρχη. Αν θυμάμαι καλά τους βαθμούς των πτωμάτων. Θα πρέπει να θυμάμαι να τους ρωτάω πάντα πριν τους σκοτώσω. Αυτή είναι ζωή, ωραίο αεράκι και αίμα στα μούτρα. Είναι τα γενέθλιά σου, Σκάρλ. Ας κάνουμε μια πουτίνγκα θρίλερ. Σου ερχόταν αυτή η κλωτσιά ώρα τώρα. Φυρί-φυρί το πήγαινες. Σστ. Ας γίνουμε επικίνδυνοι. Και περίεργοι. Τους βρίσκουμε, τους δένουμε και τότε γίνονται κάτι σαν ζωντανή πινιάτα. Να πάρεις, Κάρλ, πάλι έκρυψες το μανιταρόζουμο μου. Αφού τελειώσουμε με όλο αυτό το θανατικό. Τι λες, σουβλάκια? Α, ναι, σουβλάκια. Πρώτα τους σκοτώνουμε, μετά τους ανακρίνουμε. Θυμάσαι τότε που λαϊλατίσαμε την Τρεβάλ και εκείνος ο στρατηγίσκος νόμιζε ότι θα μοιραζόμασταν τα λάφυρα. Οι αξιωματικοί πεθαίνουν το ίδιο εύκολα με τους άλλους. Τα χωράφια που δεν μου ανήκουν είναι εκείνα που δεν διεκδίκησα ακόμα. Και που είναι στην ομάδα μας, τι, δεν μπορούμε να τους εμπιστευτούμε. Είναι όλοι τους παραβάτες. Απλά σκοτώνουμε πρώτα τους άλλους πέντε. Ναι, ναι. Κάνε εισβολή στην Ιωνία, μου είπες. Θα είναι εύκολο, μου είπες. Εύκολο, είπες! Ναι, μου θυμίζει την πολιορκία του Ραγκ. Ένα τσούρμο άντρας ψόφισαν πάνω στα ψηλά τείχη. Πλάκα είχε. Στις πύλες της Κουαλθάλα μας ρίξαν κάρβουνα, αλλά δεν μπορείς να ψήσεις το θάρρος στα κάρβουνα. Ξέρω, ξέρω. Θα σταματήσεις να με πρίζεις για ένα λεπτό. Είμαι θάρρος σουβλιστό και μπουρέκια οργής. Γιατί ξέρω ότι κάποιος προσπαθεί να μας τη φέρει. Μα γιατί νομίζουν ότι είναι τόσο έξυπνοι? Τα μυαλά δεν κερδίζουν μάχες. Τα μυαλά πετάγονται στον αέρα στις μάχες. Αφού είσαι το μόνο πλάσμα που εμπιστεύομαι. Ναι, αυτό σκέφτηκα κι εγώ. Βούλωστο, ηλίθια σαύρα. Λοιπόν, επειδή εσύ είσαι μια παρέστηση και εγώ δεν μιλάω σαβρισιάν, δεν σημαίνει ότι δεν καταλαβαίνω τι λες. Έχεις πάντα τις καλύτερες ιδέες. Όχι, το πρόβλημα το έχω όταν δεν πίνω μανιταρόζουμο. Είμαι ο Κλεντ, υψηλός σταγματάρχης, μοίραρχος της πρώτης λεγιώνας, τρίτης νυχταρχίας, ναυάρχος σύστιπλουν, πρώτη φρουρά του πυροβολικού. Θα σεβαστείς την εξουσία μου! Μια χαρά καθόμασταν και συζητούσαμε, μέχρι που ήρθαν αυτοί. Απρόσκλητοι! Η Νόξος δημιουργήθηκε για να δοκιμάσει τους πιστούς. Τι κλαψουρίζεις, καλέ, μόλις σε τάισα μισή δημιουργία. Μη με ξαναδαγκώσεις!
Μπα, είναι σαν την επίθεση στο Γκλόρφτ. Αν έχεις δει μια δημιουργία κομάντο σε δράση, τις έχεις δει όλες. Η Νόξους τελειώνει εκεί που λέω εγώ ότι τελειώνει. Δεν αγαπώ πολλά τον ουρανό πάνω από την κεφάλα μου και αυτή τη χάζη σαύρα. Ας ψωνίσουμε καινούργια οικόπεδα. Ο ουρανός είναι η στέγη μου, οι ανοιχτές πεδιάδες στο κρεβάτι μου και αυτή η σαύρα είναι η μόνη συντροφιά που χρειάζομαι. Ο μεγάλος ουρανός και η πράσινη γη. Πώς να τα μοιραστώ αυτά με άλλους! Πω από τι όμορφα που είναι όλα εδώ γύρω! Χαίρομαι που είναι όλα δικά μου! Δεν υπάρχουν μοναξιές όταν η γη είναι τόσο όμορφη! Λαχαχα! Λιχου! Ουχα! Τους πιάσαμε τώρα! Αν σε ξαναπιάσω να το κάνεις, θα σε σουβλήσω σαν αρνί! Πού ήσουν! Έλα από εδώ, φίλε! Έτσι, συγχρονισμός! Το ξέρα πως θα ξαναρχώσουν! Την αγαπώ αυτή τη σαύρα που να με πάρει! Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω! Το κουνάβι το απαιτεί! Για τις νυφίτσες στο κεφάλι μου! Ήχα! Ήξερα ότι δεν μπορούσες να μείνεις μακριά μου, Σκάρλ! Τώρα σε πιάσα! Σ' αρέσει το λουρί, ε! Σε πιάσα! Α, δεν ξεφεύγεις! Δεν μου φεύγεις τώρα! Για δοκίμασε να τράξεις! Δεν πας πουθενά! Τσακί σου κελά! Νόμιζα ότι θέλες να περάσεις για βόλτα! Νομίζεις πως μπορείς να τράξεις! Θα σε μάθω τι θα πει πόνος! Έλα πίσω! Πρέπει να σου χώσω τσεκούρι στο κούτελο! Α, δεν πιστεύω να φεύγεις! Οχ, οχ, αρκούδο παγίδα στο λαιμό σου! Γεια! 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 Λίσα! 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 Τρύπα! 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 Τσεκούρι! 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 Πιάσ' τους! Πιάσ' τους, Σκάρλ! Είχα! Λεπ, λεπ, ουι! Χα! Χουπ, χα! Ου! Λα! Σιγή! Μην ανησυχείς! Οι φωνές δεν μου λένε άλλο να σας σκοτώσω! Ναι, φυσικά και θα τον σκοτώσουμε. Καταλαβαίνεις ότι πατάς τα χωράφια μου! Θα σε βοηθήσω να τους σκοτώσεις! Πριν σε σκοτώσω εγώ! Γενικώς βρίσκω όποια συζήτηση βαρετή και άχρηστη. Μου θυμίζεις πως έχω δίκιο. Θες να μαλώσεις μαζί μου για κάτι? Μετά θα σε σκοτώσω πιο εύκολα. Για μισό! Πότε ακριβώς σκοπεύεις να τσακιστείς να φύγεις? Όχι κύριε, δεν θα σας σκοτώσω και δεν θα σας ταΐσω στη σαύρα μου. Αυτά είναι κακόβουλες φήμες. Και πριν το ξεχάσω, τι βαθμό έχετε ακριβώς? Η λεπίδα των Ντάρχιντι! Τι βλακιά είναι πάλι τούτο! Λες στον κόσμο ότι είσαι θεάς! Άντε, με το ζόρι με γρατζούνισες καλέ! Πιάστηκε τίποτα στο λαιμό σου! Γιατί μου ακούγεσαι απελπισμένος! Μπορεί να είσαι από την Νόξους, αλλά δεν είσαι Νοξιανός! Μην μπλέξεις με την Νόξους, αδελφέ! Λοιπόν, αδελφέ, σε συμπαθώ! Όσο συμπαθώ και ένα βρωμερό κουνάβι μέσα στην τρύπα του! Σίγουρα είσαι Νοξιανός! Εμένα μου κάνεις σαν Ιόνιος να πούμε! Πρόσεχε τις ποδάρες σου! Στα χωράφια μου γυρνοβολάς τώρα! Πες το αυτό ξανά! Σε προκαλώ! Επιθετική συμπεριφορά! Βλέπεις, Καρλ, γι' αυτό δεν γουστάρω τους ανθρώπους! Κλείς το στόμα σου! Οι νυφίτσες μας ακούνε! Είμαι μόνο ένα γιόρτλ που στέκεται μπροστά σου και σου ζητάει να τα βουλάσεις το ρημάδι! Φυσικά καταλαβαίνεις πως αυτό σημαίνει πόλεμο! Επίθεση! Επίθεση! Πάνωτος! Γιαχού! Γιαχού! Λιχάου! Ακολουθήστε με! Δεν παίρνουμε χμαλό τους! Άι, δεν τελειώσαμε! Έλα εδώ σκυλόφατσα μαϊμού!
Πάνω χοντρό βαρελί, κουβά για τις ψήρες! Λάγαζε, τι κάνεις μωρέ! Ήξερα ότι ήσουν γιωτάς! Δεν θα σε συγχωρήσω ποτέ γι' αυτό! Κινούμενο ξεραμένο ψηρόσπιτο! Φύγε λοιπόν! Ποτέ δεν σε χρειάστηκα ούτως ή άλλως! Όχι πάλι! Όχι, όχι! Από την άλλη! Σακί σου και λαδό! Από εδώ πολεμάμε! Πας τα πέτατα τη λυθείο βλάκο δεζόν! Πάρτσε κλωτσικό ξεχρισμένο! Στραβισμένη τραχαροπλαγιά! Μαριολάκα της κακάς της ώρας! Βρωμιάρικο γουρνόστρουφλο! Αχαήρευτη γουρνο κορδέλα! Θα σε φαστο! Αν το σε πέσεις το σακί σου και λαδό! Καταραμένο ψωρό γουρνο! Δεν πήγες σε τέσσερα! Έχω! Α, λοιπόν, δεν παραδίνεμαι ποτέ! Ποτέ, ποτέ! Πού πας! Τους έχουμε ακριβώς εκεί που θέλουμε! Ας τα κατά! Τώρα πρέπει να περπατήσω! Προδότρα! Καθηκούλα! Καλά! Θα τους σκοτώσω! Καλά λοιπόν! Θα τους αναλάβω μόνος! Τα έχω 400! Ανά πάσα στιγμή! Δεν είμαι παρανοϊκός! Είμαι έτοιμος! Πολύ έτοιμος! Πάντα κάποιος προσπαθεί να μας τη φέρει! Προσπαθεί! Κάπου τον μυρίζομαι εγώ τον εισβολέα! Αυτές οι ύπουλες κασαρίδες δεν θα μας τη φέρουν! Όχι κύριε! Είναι δικό μου! Και το έχω βάλει στο μάτι! Ναι, αν κανένα παλιωτόμαρο μας πλησιάσει, θα το ξέρουμε! Δεν είναι παράνοια, αν όλοι όντως θέλουν να σε σκοτώσουν! Παράνοια σημαίνει να έχεις όλα τα δεδομένα! Η παράνοια δεν είναι παρέστηση! Οι χειρότεροι φόβοι σου μπορούν να γίνουν πραγματικότητα! Η παράνοια είναι η άλλη λέξη για την άγνοια! Η ολοκληρωτική παράνοια είναι η ολοκληρωτική αντίληψη!